Το άσυλο είναι μια έννοια που ταυτίζεται με την ακαδημαϊκή υπόσταση των πανεπιστημίων και δημιουργήθηκε, όπως δημιουργήθηκε και το ακαδημαϊκό περιβάλλον, για να προστατεύει την ελεύθερη διακίνηση των ιδεών, την ελευθερία της σκέψης και του λόγου. Αυτό είναι το άσυλο. Και ως μια τέτοια άειλη έννοια πρέπει να την προστατεύσουμε. Τώρα, το άσυλο παραβιάζεται με διάφορους τρόπους. Βεβαίως, ο πανεπιστημιακός χώρος είναι ένας χώρος προστασίας, όπως είπαμε, αυτών των ενιών, ανεξαρτήτως εάν κάποιος είναι πανεπιστημιακός ή δεν είναι πανεπιστημιακός. Επομένως, αναφέρεται γενικά στην κοινωνία, εντός του χώρου του πανεπιστημίου. Βεβαίως, διάφορα φαινόμενα που έχουν προκύψει, είτε κατά τη διάρκεια καταλήψεων ή κατά τη διάρκεια επεμβάσεων. Πρόσφατα, για παράδειγμα, όχι ακριβώς πρόσφατα, πριν από μερικούς μήνες, υπήρξε μια επίθεση σε μια ξένη φοιτήτρια. Σωστά, ναι. Εγώ το είχα ανακοινήσει το θέμα, γιατί έτυχε να είναι και δικιά μου φοιτήτρια από την Ινδία, η οποία ενδεδεμένη με την εθνική της ενδυμασία δέχτη μια επίθεση κάποιων ακραίων στοιχείων. Αυτό δεν είναι παραβίαση ασύλου? Είναι. Επομένως, τέτοιου είδους ή άλλα φαινόμενα που ακούμε από άλλα πανεπιστήμια, χτισήματα, καταστροφές, βίαιες ενέργειες και πράξεις κτλ. Όλα αυτά είναι ενέργειες που παραβιάζουν το άσυλο. Δεν είναι δηλαδή μόνο η επέμβαση της αστυνομίας μια παραβίαση ασύλου. Λοιπόν, αυτές οι ενέργειες όμως δεν μπορούν να άρουν αυτό το θεσμό, αυτή την έννοια την ακαδημαϊκή, με την λήψη άλλων αστυνομικών, ας πούμε, μέτρων. Δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτός ο χώρος δεν ανήκει στο άσυλο, ενώ ο άλλος ανήκει. Αυτά όλα είναι καταστάσεις, είναι ενέργειες που το ακυρώνουν. Εμείς, πιστεύοντας βαθιά σε αυτή την έννοια του ασύλου, έχουμε την πεποίθηση ότι όταν ένα ακαδημαϊκό ίδρυμα το αναβαθμίζεις ακαδημαϊκά, δηλαδή αποκαθιστάς την ακαδημαϊκή του λειτουργία, η οποία τα τελευταία χρόνια έχει υποστεί βαριά πλήγματα, όταν αναβαθμίζεις την εκπαιδευτική διαδικασία, όταν εμπνέεις στους φοιτητές σου εμπιστοσύνη και έχουν, ας πούμε, την ικανοποίηση ότι βρίσκονται σε ένα εκπαιδευτικό ίδρυμα στο οποίο βρήκαν τα όνειρά τους και τις επιδιώξεις τους. Μπαίνει κάποιος σε ένα οποιοδήποτε τμήμα, έχει κάποιες προσδοκίες. Εάν αυτές οι προσδοκίες συναντώνται, τότε η λειτουργία του φοιτητή είναι τελείως διαφορετική από το φοιτητή ο οποίος μπαίνει μέσα σε ένα τμήμα στο οποίο έχουν καταπέσει όλα τα όνειρα, έχουν καταρρευθεί οι προσδοκίες του, εκεί δεν περιμένει τίποτα, απαγοητεύεται, αποστασιοποιείται και ενδεχομένως αποκλίνει προς τέτοιες ακραίες, ανέντακτες καταστάσεις που με όλες τις συνέπειες.